Πιαστήκανε, Σιωρ Πρόεδρε, μαλλί με μαλλί. Εκράζανε σαν καρακάξες από πάνω από το μνήμα του συγχωριασμένου. Του συγχωρεμένου ήθελα να πω, Σιωρ Πρόεδρε. Τον κακομοίρη τον φάγατε! Και τι να κάνω κι εγώ καψερός. Πήγα να κάνω καλό. Πήγα να συγχωρήσω, Σιωρ Πρόεδρε, και μου γιομίσανε το κεφάλι κουκουμήθρες. Κοίταξε πως με κάμανε. Για να πέσει σου, και στέλνανε και αυτήν. Ησυχία στο ακροατήριο. Και εκεί απάνω στον καυγά, Σιωρ Πρόεδρε. Τι να σου πω. Νεκρανάσταση, Σιωρ Πρόεδρε. Νεκρανάσταση. Του ασκώθηκε, σου λέω. Του ασκώθηκε η πλάκα από τον τάφο. Και τούτες εδώ που λες, Σιωρ Πρόεδρε, γινήκανε άσπρες σαν το πανί και πέσανε κατά γης. Σκέψου και μέρα, Σιωρ Πρόεδρε. Καθόμουν και έβλεπα από τη μία να τα σκόνεται αυτού και από την άλλη να σέρνονται αυτές κατά γης. Τέλος πάντων, Σιωρ Πρόεδρε, σκεπτόμενος όμως το πολιτικό μου μέλλον, έτρεξα αξιοπίσω του να του δώσω μια κάρτα. Ένα ψηφοδέλτιο του διαολεμένου, γιατί τον είχα σίγουρο ψηφοφόρο. Καλά, καλά. Διαολεμένα, ναι, για σένα δεν λέω. Ευχαριστούμε. Καλά, καλά, καλά. Άστε καλά, σεβαστό δικαστήριο. Γεια σας. Σεβαστό δικαστήριο, η υπόθεση πρέπει να μπει στο αρχείο. Δεν τίθεται θέμα αποδοχής της κληρονομιάς. Μα όταν ο Μακαρίτης άφησε διαχειρή διαθήκη. Εν πάση περιπτώσει, ο συγχωρεμένος αναστήθηκε. Σιωρ Μάμψολε, έχετε να προσθέσετε κάτι? Καλά ήμουν εγώ στην ησυχία μου εκεί κάτω. Έπρεπε να νοστηθείς. Όνειρο είδα, Πρόεδρε, πως ήμουνα στον τάφο και τη διαθήκη μου άφηκα στην Πύλιο, την Τζουνάφο. Μα η γραφεία με έπιαγε στα μπράσα να τη γράφω. Μες στο σκοτάδι ξύμνησα, 80 πόντους κάτω. Μα μόλις σε κατάλαβα πως ήμουνα στον τάφο, πετάχτηκα, Σιωρ Πρόεδρε, σαν το βρεγμένο γάτο. Μία δίκη Παναγώ στις ρεμούλας το καιρό, μωρός να μείνει σε τη γύρα για να πάρει καμιά λίρα. Ήταν πάντα της φωτιάς, σκέφτονταν τα μετρητά, του καν όλα τα χατήρια, στο κρεβάτι κολπαμύρια, στον τάφο ισιορεύστη χαμός, ανασταίνε τον νεκρός. Κι η μορόζα τι θα πάρει, την ουρά από το μουλάρι. Κι η μορόζα τι θα πάρει, την ουρά από το μουλάρι. Φύγετε όλοι, είσαστε όλοι αθώοι. Αφού ο πεθαμένος αναστήθηκε. Εδώ θα είμαστε του χρόνου, Σιωρ Πρόεδρε, εδώ. Εγώ εκεί διαζυγίου θα κάνω σύμφωνος. Κόντρι. Εδώ θα είμαστε, δεν τελειώνουμε έτσι με τις δίκες. Εδώ.